Αγνή! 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 Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Τι είναι, Μάικ? Ορίστε. Ορίστε. Ένα μπουκάλι ουίσκι. Τι πες, ε? Ακούσε. Δεν άκουσα. 17 χρονών παιδί, καλά δεν βγήκε ακόμα από τα αυγό και δεν φτάνει που δεν λέει να συμμαζευτεί 4 η ώρα το πρωί. Τώρα έχουμε και αυτά. Μα τι συμβαίνει πια, για όνομα του Θεού. Κοίτα, μια μπουκάλα. Να τη δω. Ο προκομμένος ο γιος σου. Ιδού το επιστέγασμα της μοντέρνας ανατροφής που του δώσες. Μα τι συμβαίνει επιτέλους, μα τι ώρα είναι, πού. Είναι η ώρα να τον περιλάβω εγώ. Μα σου το είπε, πώς θα αργήσει απόψε. Σου ζήτησε και την άδεια το παιδί για να πάει στο χορό, αφού εγώ του δώσα το κλειδί. Πού το έχεις καταχωνιάσει? Ποιο πάλι? Εκείνο το λουρί που απονίζει το ξηράφι μου. Τι το θέλεις, δεν πέφτεις, λέω εγώ. Ώστε κάνατε ένα κόμμα εσείς οι δύο, ε? Το βρίσκεις φυσικό, σαν να λέμε, για ένα πεθαρέλι της ηλικίας του να μεθοκοπάει στην καμαρά του και να τριγυρνάει έπειτα στους δρόμους, αλυτεύοντας 4 η ώρα το πρωί. Μα αγάπη μου, σου το είπα. Και στο κάτω-κάτω, πώς μπορούμε να του στερήσουμε το δικαίωμα να ξεδώσει κι αυτό λιγάκι? Καμιά μέρα θα σου εξηγήσω τη διαφορά μεταξύ ξεδώματος και delirium tremens. Τι σκέπτεσαι να κάνεις, Μάικ? Θα του στήσω καραούλι εδώ. Έχω πιάσει βάρδια από τη μία. Και όταν έρθει με το καλό, θα. Δεν θα κάνεις τίποτα. Αν σκέπτεσαι να χτυπήσεις το παιδί, θα περάσεις πρώτα πάνω από το πτώμα μου. Μην ανακατεύεσαι, Σιάχνη. Αυτό που σου λέω. Ό,τι και να έχει κάνει, εγώ δεν θα σε αφήσω να το χτυπήσεις. Τότε να ειδοποιήσουμε την αστυνομία. Μα αφού σου το εξήγησε το παιδί, πώς θα αργήσει. Η νεολαία σε αυτά τα πάρτι διασκεδάζει ως το πρωί, το ξέρεις. Μα εμείς δεν είμαστε παιδιά και μας έλεγαν να γυρίσουμε σπίτι μας μια ορισμένη ώρα. Μέγας είσαι, κύριε. Τι είναι αυτό το πράγμα στο κεφάλι σου? Είναι η τελευταία λέξη της μόδας, όλες το φοράνε. Ναι, αλλά τι είναι? Είναι κάσκα για τα μπικουτί, για τον ύπνο. Κάσκα για τον ύπνο. Σαν να μην έφτανε το ουίσκι στην κρεβατοκάμαρα, τα παιδικά πάρτι ως τα ξημερώματα, βάλαμε τώρα και περικεφαλαίωση. Ωραία. Εγώ πέφτω να κοιμηθώ. Άκου να σου πω. Δύο λύσεις μου μένουν. Ή να μπω στο κρεβάτι ή να μπω στο θερολοκομείο. Προτιμώ το κρεβάτι. Θέλω να ζήσω. Καληνύχτα. Φαντάζομαι τη χαρά σου να είσαι η μάνα ενός μεθύστακα. Δεν μ' αρέσει να σε ενοχλώ όταν παίζεις το ρόλο του αυστηρού πατρός. Αλλά θέλοντας και μη, σκέπτομαι ποια θα ήταν η στάση σου αν αργούσε η Λίζη και όχι ο Ρόμπερτ. Το ίδιο θα έκανα. Με τη διαφορά ότι η Λίζη δεν θα αργούσε ποτέ. Γιατί η Λίζη είναι ο μόνος άνθρωπος εδώ μέσα που τα έχει 400. Η Λίζη κι εγώ. Αν σου έλεγα κάτι για τη Λίζη θα. Όχι, καλύτερα να μην μιλήσω. Να λες λίγα, να εννοείς πολλά. Αυτό είναι πολύ παλιό γυναικείο κόλπο από την παλαιοληθική εποχή. Αν νομίζεις τώρα πως θα πέσω σε αυτή την παγίδα, η Λίζη είναι ένας λογικός, ίσιος άνθρωπος. Αγνός σαν το γάλα. Σαν το γάλα. Τουλάχιστον δεν πέφτει στο κρεβάτι με μια μπουκάλα ουίσκι αγκαλιά. Τίποτα. Δεν φαντάζομαι, Αγνή, να εννοείς ότι πέφτει στο κρεβάτι με τίποτα άλλο. Όχι, δεν θέλω να πω αυτό. Το μόνο που λέω είναι ότι βαρέθηκα να σε βλέπω να ρίχνεσαι με τέτοια λύσα σε αυτό το παιδί, ενώ εκείνη την αφήνεις να κάνει ό,τι της αρέσει. Ωστε έτσι. Έχω μια νοσηρή αγάπη για την κόρη μου, ε. Αυτό δεν εννοείς? Μα δεν είπα τέτοιο πράγμα, είπα. Πες το λοιπόν, πες το. Τι κάθεσαι? Μα τι να πω. Πες με, ειδίποδα. Μα τι ειδίποδα. Έλα τώρα. Παράτε μας. Στο σιρτάρι του είπες. Έλα, πάψε. Αγάπη μου, εσύ ποτέ δεν νοιάστηκες για την αγωγή των παιδιών. Μόνο που σε έπιανε που και που η πατρική σου υστερία. Αυτή τη φορά όμως το παρακάνεις. Να μου επιτρέψεις να στο πω το παρακάνεις. Τι θέλεις να κάνω, ε? Βλέπεις ότι από το πρωί ως το βράδυ είμαι σκυμμένο στη δουλειά για να βγάλουμε αυτό το ψωμί. Εσύ είσαι ο αντικαταστάτης μου. Σε έχω εμπιστευτεί ορισμένα πράγματα. Όταν βλέπω όμως ότι αρχίζουν να παίρνουν το στραβό δρόμο, καθήκον μου είναι να επέμβω. Ναι, αλλά τότε θα έπρεπε να επέμβεις με κάτι σοβαρότερο από το λουρί του ξηραφιού και το υπήσιο της μαστιγίας. Το μαστίγιο της υπασίας. Συγγνώμη. Και δεν είναι μόνο αυτά τα μέτρα που θα λάβω. Είχα και α. Μάικ, για σώπα. Τι? Ακούω βήματα. Αυτός είναι. Αυτός είναι. Νόμιζα πως άκουσα την εξώπορτα. Μια στιγμή. Ρόμπερτ! Εσύ είσαι Ρόμπερτ! Ρόμπερτ! Όχι. Δεν ήταν. Γιατί δεν ξαναπέφτεις? Γιατί ανησυχώ. Κουταμάρες, εγώ είμαι ψύχρεμη. Εμένα μου λες. Μα δεν με βλέπεις. Γι' αυτό που δράρεσες στις 4 το πρωί. Σε ποιο σερτάρι ήταν? Σε εκείνο που βλάει τα παλιά παιχνίδια του. Δεν είναι αλήθεια, δεν μπορώ να το πιστέψω. Ιδού το πιστήριον. Πώς το βρήκες? Καθόμουν κάτω και τον περίμενα. Όσο περνούσε η ώρα, τόσο με πιάναν τα δαιμόνια. Αποφάσισα λοιπόν να ανέβω στο δωμάτιό του. Ξέρεις τι γίνεται καμιά φορά? Μπορεί να έχει σκαρφαλώσει και από το παράθυρο. Βρήκα ανοιχτό το σιρτάρι. Ρίχνω μια ματιά μέσα και. Να, ορίστε, καταλαβαίνεις. Αδύνατον.
Αδύνατον. Δεν μπορεί ένα παιδί να πίνει χωρίς να τον πάρει μυρωδιά η μάνα του. Αδύνατον. Καλύτερα να το πάρουμε απόφαση, αγάπη μου. Δεν είναι πια παιδί. Ξέρεις, όταν έψαξα στο συρτάρι του και βρήκα τα παλιά του παιχνίδια, τις αρκούδες του, τα σιδηροδρομάκια του και πετά τούτη εδώ την ποτήλια. Δεν ξέρεις λοιπόν πώς μου φάνηκε. Ας πούμε που δεν είναι, αλλά ας πούμε πως είναι αλήθεια. Τι πρέπει να κάνουμε? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Να το πούμε στο γιατρό. Στο γιατρό? Τίποτα. Είναι μια φυσική περιέργεια της ηλικίας του. Ένα γόρι πρέπει να τα κάνει όλα. Μια φορά έστω. Έτσι λες, ε? Τότε ας κάνει και φόνο. Αλήθεια. Τι θέλεις να μου πεις για τη Λίζη? Είναι ερωτευμένη. Τι? Έχουν αραβωνιαστεί κιόλας κρυφά. Με ποιον? Με το παιδί που κάθεται δίπλα. Με αυτό το γορίλα, το μπουμπούνα. Νομίζω πως αγαπιούνται στα σοβαρά. Παιδιάστηκα σαλιαρίσματα. Δεν είναι παιδί πια, Μάικ. Όπως δεν είναι παιδί και ο Ρόμπερτ. Δεν θα μου κάνει μάλιστα εντύπωση αν καμιά από αυτές τις μέρες δεις ξαφνικά μπροστά στο νεαρό να σου ζητήσει το χέρι της κόρης σου. Αν κοτάει, ας έρθει. Θα τον σκοτώσω. Αγάπη μου, τι λες. 16 χρονών είναι ακόμα, παιδί μου. Τι μπελάσαι να αυτός πάλι. Μα χρυσό μου. Δεν μπορεί να είναι ερωτευμένη και προπάντα με αυτό το έκτρωμα. Α, γιατί δεν μπορεί? Αυτή πέρασε μια ζωή δίπλα μου. Μπορεί τώρα να αγαπήσει μια μπάμια. Μια μπάμια, τι εννοείς? Ότι η κόρη σου πρέπει να αγαπήσει μια δεύτερη κόπια του εαυτού σου? Ασφαλώς όχι. Ωρες-ωρες γίνεσαι ανυπόφορη, Αγνή. Εκείνο που λέω είναι ότι θα πρέπει να τους έχουμε δώσει και λίγο γούστο, βρε αδερφέ. Πώς να το πούμε, θα πρέπει να έχουν κληρονομήσει το δικό μας το γούστο. Τουλάχιστον ο γιος σου, αν κρίνουμε από το ουίσκι. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορείς να αστειεύεσαι. Απόψε είναι η χειρότερη νύχτα της ζωής μου. Δεν αστειεύομαι, αγάπη μου. Δεν βλέπω όμως για ποιο λόγο να ξενυχτάμε εδώ πέρα, να τσακωνόμαστε, να χαλάμε την καρδιά μας, αφού τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Άσε να ξημερώσει πρώτα με το καλό και βλέπουμε. Έτσι δεν είναι? Έλα τώρα να πέσει το κρεβάτι, έλα. Πες εσύ. Εγώ θα τον περιμένω. Να σου κάνω ένα τσαγάκι. Ναι, τσάι. Τσάι. Κάθε φορά που έχουμε μια φουρτούρα στο κεφάλι μας, αντί να πεις κανένα λόγο να μας βοηθήσει, ο νου σου τρέχει στο τσάι. Με συγχωρείς, προσπαθώ να κρατήσω την ψυχραιμία μου. Το ξέρω. Σου ζητώ συγγνώμη. Μάλιστα, αν είπα κανένα λόγο παραπάνω. Τέλος πάντων, πού είναι αυτό το μπουκάλι? Δεν θα μας έβλαφτε, ξέρεις, μια γουλιά. Έχουμε κανένα ποτήρι εδώ? Έχουμε αυτά που πλένουμε τα δόντια μας. Καλά, τότε ασμένη. Πίνω και έτσι. Οχου, τι ήταν αυτό που ήπια? Για να δω, για να δω. Μουρνόλαδο. Ένα λεπτό να πάω στο μπάνιο. Μα τι έπαθες? Μα πού στο καλό βρέθηκε εδώ μέσα? Ο Θεός και η ψυχή του. Κάτι θα μου σκάρωσε αυτό το τέρας. Για στάσου, Μάικ, για στάσου. Α, το βρήκα. Τον έπιασα. Για λέγε. Θυμάσαι λοιπόν εδώ και 3 χρόνια που είχε πει ο γιατρός να πίνει μια κουταλιά μουρνόλαδο κάθε βράδυ? Θυμάσαι που δεν ήθελε να το πίνει μπροστά μου? Επειδή ήξερε ότι κοίταζα το μπουκάλι κάθε πρωί. Λοιπόν φαίνεται ότι το έχει εδώ μέσα. Ώστε αυτό που ήπια ήταν τόσο παλιάτικο, 3 χρόνων. Α, το παλιόπαιδο. Δεν θα μου γλιτώσει τώρα. Θα τον περιμένω κι εγώ. Εγώ λέω καλύτερα να φωνάξουμε τον γιατρό. Αυτό θα έχει χαλάσει πια. Α, πρέπει να τον βάλει στη θέση του, Μάικ. Αυτή τη φορά πρέπει να του τα πεις από την καλή. Οπωσδήποτε εγώ. Μάικ, έρχεται. Όχι, Μάικ, όχι έτσι. Άστο το μαστίγιο. 3 χρονών μουρουνόλαδο. Θα τον. Παναγία μου, βάλε το χέρι σου να. Δηλαδή, βοήθησέ μας να. Βοήθησε το Μάικ να μπορέσει να. Όχι, καλύτερα το παιδί. Το παιδί. Λοιπόν, Μάικ, τι έγινε? Τι είπες? Τι του είπες? Καλημέρα. Μόνο? Μόνο. Μα αυτό είναι εξωφρενικό. Μας βγήκε η ψυχή εδώ πέρα συζητώντας βραδιάτικα και εσύ πήγες και... Α, όχι. Έπρεπε να τον μαλώσεις, Μάικ. Δεν μπόρεσα. Γιατί δεν μπόρεσες? Φορούσε το σμόκιν του. Έγινε κοτσά μου παλικάρι. Αγνή, εδώ είσαι. Γιατί δεν βγάζεις το καπέλο σου? Κοιμόσουνε? Ναι. Αγάπη μου, έλα, μην κάνεις έτσι.
Τα παιδιά μεγαλώνουν μια μέρα. Ας πούμε και ευχαριστώ που μας ήρθαν όλα όπως τα θέλαμε. Ναι. Ευτυχώς που ο Ρόμπερτ είναι αγόρι. Γιατί ομολογώ ότι δεν θα άντεχα να ξαναπεράσω τέτοια δοκιμασία. Να βλέπω το παιδί μου να μου το παίρνει από την αγκαλιά ένας. Μάικ. Ναι. Μα τι έχεις? Από το πρωί είσαι τόσο περίεργη. Τι κάνω? Δεν είσαι άρρωστη, ε? Όχι. Δόξα τω Θεώ. Θέλεις να μου πεις τίποτα? Σήμερα είναι η πρώτη μέρα του γάμου της Λίζη. Ναι, και? Και η τελευταία του δικού μας. Πώς είπατε? Ίσως σου το λέω κάπως αργά, αλλά δεν ήθελα να σου χαλάσω το κέφι. Να μου χαλάσεις το κέφι? Είχα χρόνια να σε δω τόσο καλοδιάθετο. Λοιπόν, άκου εδώ. Έκανα τον παλιάτσο αυτές τις μέρες για χατήρι σου. Για χατήρι σου και μόνο. Παρίστανα τον επαγγελματία κωμικό, με τον γαρίφαλο στο πέτο και τη μαυρίλα στην καρδιά. Ξέρεις τι θα μ' άρεσε να είχα κάνει? Να δώσω μια σε αυτό το βλάκα που μου πήρε το παιδί μου μέσα από τα χέρια μου. Και όσο για τους υπεθέρους. Και εσύ μου λες ότι δεν ήθελες να χαλάσεις το κέφι μου. Εννοώ να σε πληροφορήσω ότι εγώ φεύγω. Τι κάνεις, λέει? Φεύγω. Φεύγω. Μπα. Σε παρακαλώ, προσπάθησε να καταλάβεις. Γιατί αν δεν καταλάβεις θα αναγκαστώ να στο γράψω. Μα αγάπη μου, δεν είναι ανάγκη να φτάσουμε ως εκεί. Καταλαβαίνω πως τώρα που φύγαν τα παιδιά από το σπίτι, η Λίζη παντρεύτηκε, ο Ρόμπερτ είναι στρατιώτης. Θέλεις και εσύ να ξεσκάσεις λίγο. Το βρίσκω φυσικότατο. Δεν είναι ανάγκη να μου το κοινοποιήσεις διαδικαστικού κλητήρως. Όχι να ξεσκάσω, Μάικ. Να φύγω για πάντα. Θέλεις να φύγουμε από αυτό το σπίτι? Θέλω να φύγω από κοντά σου. Από κοντά μου? Ναι. Μήπως θέλεις να πας να μείνεις με τίποτα φίλους? Μάικ, ξέρεις καλά τι εννοώ. Μην προσπαθείς να το αναβάλεις. Έτσι γίνονται όλα πιο δύσκολα. Μα δεν καταλαβαίνω. Τι σου έκανα? Τίποτα. Τίποτα. Εσύ είσαι ένας άγγελος. Εγώ όμως δεν είμαι. Μα θα με υποχρεώνες αν έπαβες να με ρωτάς τι έχω. Τίποτα δεν έχω, ούτε είχα ποτέ κατά τη γνώμη σου. Το μόνο που έχω είναι που δεν μπορώ. Δεν μπορείς? Τι? Δεν μπορώ να πεθάνω εδώ μέσα σαν να είμαι κανένα κατοικίδιο ζώο. Μέγας είσαι, κύριε. Δεν μπορεί να καταλάβεις εσύ, Μάικ. Είσαι άντρας, βλέπεις. Εσύ μπορείς να κάνεις ό,τι σου αρέσει ως τα 70. Μα αγαπητή μου. Έτσι είναι. Από σήμερα έπαψα να είμαι μητέρα. Και σε λίγα χρόνια, ξέρω εγώ, μπορεί και του χρόνου, θα πάψω να είμαι και γυναίκα. Και σε ενοχλεί αυτό? Τι να κάνω? Έτσι τα έχει κανονίσει η θεία πρόνοια. Ναι, αγάπη μου. Αλλά αυτές οι σκέψεις οδηγούν στην παραφροσύνη. Μάικ, θέλω να νιώσω πως είμαι γυναίκα μια φορά. Μια φορά έστω πριν γίνω γιαγιά. Μα άγγελέ μου. Πάψε να με λες άγγελό σου. Σταμάτα. Μου φέρεσαι κιόλας σαν να με κανένα χούφταλο. Θέλω να ζήσω, το καταλαβαίνεις? Όλη μου τη ζωή δεν έκανα τίποτα άλλο από το να αναθρέφω παιδιά. Όλη μου τη ζωή ντάτευα. Πότε τον έναν, πότε τον άλλον. Ούτε μια στιγμή δεν ένιωσα ότι ανήκω στον εαυτό μου. Ποτέ. Απ' την πρώτη στιγμή με αλυσόδησες. Με έριξες στο σκοτάδι. Ήμουν κοριτσόπουλο, δεν ήξερα καλά-καλά τι είπα να πει γυναίκα. Και εσύ με έκανες μάνα. Μα σε χρειάζεται ο Ρόμπερτ. Δεν μιλάω για τον Ρόμπερτ, ούτε για τη Λίζη. Για σένα λέω. Για τον εγωισμό σου, για... Μάικ, δεν ήθελα να μιλήσω έτσι, το ορκίζομαι. Ήθελα μόνο να σου μιλήσω ειλικρινά, ήσυχα και ωραία, μα δεν μπορώ να κάνω αλλιώτικα, δεν μπορώ. Το ύφος σου μόνο, το ύφος που με κοιτάς τώρα αυτή τη στιγμή. Αυτή η κατάπληξη που δείχνεις, αυτή η συγκινητική σου άγνοια. Μα δεν το νιώθεις και ο ίδιος, ότι δεν έχει απομείνει μεταξύ μας τίποτα πια. Ούτε ίχνος τρυφερότητας αγάπης. Ότι είμαστε νεκροί, καρφωμένοι δίπλα-δίπλα. Κουνιόμαστε, μιλάμε, σκεφτόμαστε σαν μαριονέτες. Κάνουμε κάθε μέρα τις ίδιες χειρονομίες, λέμε τα ίδια λόγια, με τον ίδιο τρόπο φιλιόμαστε. Σήμερα στο αμάξι με έπιασε απελπισία. Τα ίδια, όλο τα ίδια. Μου ερχόταν να ανοίξω την πόρτα και να πηδήξω έξω. Να πέσω, να σκοτωθώ. Φτάνει να νιώσω πως ζω, πως υπάρχω.
Και αυτό το δόπλασματάκι η κόρη μας, που καθόταν πρόσχαρο μαζί μας και τα βλέπω όλα αυτά με τα αγαθά της τα ματάκια για πρώτη φορά. Της μιλούσα, της έλεγα ναι, όχι, χρυσό μου, αλήθεια, κάνει κρύο. Και άκουγα τη φωνή μου. Έβλεπα το πρόσωπό μου στο τζάμι του παραθύρου και νόμιζα πως ήμουν φάντασμα. Γιόρθωνα το καπέλο μου έτσι για να αποδείξω στον εαυτό μου ότι δεν ήμουν φάντασμα, ότι δεν πήγαινα στην κηδεία μου. Ξαφνικά θυμήθηκα ότι εδώ και 23 χρόνια είχα κοιτάξει το πρόσωπό μου με τον ίδιο τρόπο για να δω τον ηθικό μου φέλο. Μάγνη, Μάγνη. Μη μαγγίζεις, Μάικ. Σε παρακαλώ. Δεν θέλω, όχι, δεν θέλω να πω ότι μου φταίξες εσύ, όχι. Εσύ ήσουν πάντα ένας άγγελος για μένα. Έκανες ό,τι μπορούσες, ό,τι σου πέρναγε από το χέρι. Αν και ποτέ δεν άνοιξες μια πόρτα να περάσω πρώτη. Πάντα έμπαινες εσύ μπροστά. Ποτέ δεν μου αγόρασες ένα όμορφο πραγματάκι, να ξέρω εγώ. Ξέρω, αγάπη μου, ότι μου έκανες πολλά και ωραία δώρα, αλλά για μένα, αποκλειστικά για μένα, ένα βιβλίο, ας πούμε, που δεν το ήθελες να το διαβάσεις εσύ, ένα κουτί σοκολατάκια που δεν σου άρεσαν εσένα. Ποτέ. Ποτέ τίποτα, τίποτα. Τίποτα. Κοίτα. Κοίτα τα χέρια μου. Κοίτα. Ρητίδες. Ρητίδες μόνο. Και μια βέρα. Και κάθε χρόνο ένα καινούριο σημειωματάριο για να γράφω τα έξοδα του σπιτιού. Αγάπη μου. Όχι, Μάικ, όχι. Μη μου φυλάς τα χέρια. Είναι τόσο εύκολο αυτό, τόσο κοινό, αλήθεια. Πάντα ήξερες πως να κάνεις αυτή τη μικρή χειρονομία. Να λες ένα λογάκι. Μα τώρα όλα αυτά δεν έχουν πια σημασία. Αυτό προσπαθώ να σου πω τόση ώρα είναι. Είναι πολύ δύσκολο, το ξέρω. Και ίσως δεν κατάφερα να σου το πω. Δεν μπορώ. Πες το μου. Πες το μου. Να, φοβάμαι. Νομίζω. Όχι. Είμαι σίγουρη πως δεν σ' αγαπώ πια. Δεν το λέω, αγάπη μου, για να σε πληγώσω. Πίστεψέ με. Δεν το κάνω γι' αυτό. Θέλω μόνο να με καταλάβεις αυτή τη φορά. Έστω λίγο. Δεν μπορείς. Γιατί όχι. Θυμάμαι και τη στιγμή που ένιωσα πως δεν σ' αγαπώ. Ο Θεέ μου, τη φοβερή στιγμή. Πότε ήταν? Ήταν πριν ένα μήνα, μια Κυριακή πρωί, μέσα στο μπάνιο. Μπήκα να σου φέρω ένα καφέ και εσύ έτριβες με μια λοσιόν το κεφάλι σου. Σου είπα κάτι για τα ποίηματα αυτού του νέου που εσύ είχες, μου είχες δώσει να διαβάσω. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς σου είπα. Θυμάμαι μόνο ότι είχες πει: κρίμα το χαρτί, θα ήταν χρήσιμο για κάτι άλλο. Και έτριβες τα χέρια σου μια λοσιόν και την πασάλιβες στο κεφάλι σου και μου φάνηκε σαν να σε έβλεπα εκείνη τη στιγμή για πρώτη φορά. Ο φρίκι με έπιασε. Και πού σκέφτεσαι να πας? Δεν ξέρω. Λέω να νοικιάσω ένα δωμάτιο σε καμιά πανσιόν. Δεν θα προτιμούσεις ένα ταξιδάκι στο εξωτερικό? Παπα, Θεός φυλάξει. Γιατί? Δεν θέλω. Δεν φαντάζομαι να σου περνάει ιδέα από το νου ότι μου συμβαίνει τίποτα. Όχι, καθόλου. Λυπίζω να καταλαβαίνεις πια γιατί πρέπει να φύγω. Να σου πω. Αν ήμουν εγώ στη θέση σου και μπαίνα στο μπάνιο, εν λυρική μεταρσιώση όπως εσύ, και σε έβλεπα να πασαλίβεις τα μούτρα σου με καμιά από εκείνες τις κρέμες ή να ξυρίζεις τις μασχάλες σου, ομολογώ ότι δεν με πλημμύριζαν κύματα στοργής. Αλλά δεν θα πήγαινα να ζήσω σε μια πασιόν γι' αυτό. Α, δεν με πείραξε αυτό που έκανες, Μάικ. Το τι είπες, αυτό με πείραξε. Κρίμα το χαρτί. Θα ήταν χρήσιμο για κάτι άλλο. Είσαι σίγουρη ότι αυτό σε πείραξε? Τι εννοείς? Ποιος έγραψε αυτά τα ποίηματα? Αυτός ο νέος. Το παιδί που δεν έπαψε ούτε στιγμή να σε ρωτάει πώς τα βρίσκεις. Σου άρεσαν εσένα? Α, ναι, τα βρήκα φρέσκα, όλο υποσχέσεις. Σοβαρά στο λέω. Έχουν κάτι τόσο. Τόσο τι? Τι.
Έτσι μιλούσες και για τα δικά μου ποίηματα εδώ και 23 χρόνια. Δε φαντάζομαι να εννοείς ότι είμαι. Τότε σταματάω την κουβέντα. Κι ιδέα μόνο ότι εγώ με ένα παιδί. Τέλος πάντων, έχει ταλέντο. Τουλάχιστον όσο είχες κι εσύ όταν στιχουργούσες για τα συντριβάνια των βασιλικών κήπων. Εγώ στιχουργούσα για σένα, Αγνή. Κι αυτός, Μάικ, για κάποιον πρέπει να γράφει. Και βέβαια, για σένα γράφει κι αυτός. Τη σύμπτωση, ε? Για μένα. Τι έχει γράψει το εξώφυλλο? Αφιερωμένα, με βαθύ σεβασμό στη γυναίκα που ενέπνευσε το δάσκαλό μου. Η αλήθεια είναι πως ο δάσκαλός του δεν είμαι. Μόνο που του γράψε ένα γράμμα. Αγαπητέ κύριε, διάβασα τα ποίηματά σας 2 φορές. Σας συμβουλεύω να κάνετε κι εσείς το ίδιο. Κι όμως δεν μπορώ να πω. Ίσως εγώ να είμαι παλιά σχολή. Στο κάτω-κάτω αυτός ανήκει στη μοντέρνα σχολή. Και τα τι αυτά. Θα ήθελα να ξανάρεχνα μια ματιά σε αυτά τα ποίηματα. Τα έχεις εδώ? Ναι. Πού τα έχεις? Εδώ κάτω από το μαξιλάρι. Να, δεν θα τα γελιοποιήσεις όμως, Μάικ? Όχι. Μια στιγμή μόνο να βάλω τα γυαλιά μου. Να τα γελιοποιήσω. Γιατί ίσα-ίσα μας δίνεται μια μοναδική ευκαιρία να διαπιστώσουμε και οι δυο γιατί ακριβώς συζητάμε τόση ώρα. Μπορεί να έχεις δίκιο. Μπορεί να μου αξίζει ένα μάθημα. Λοιπόν, πρόσχομεν. Φουρτουνιασμένη θάλασσα, σαβούρα στο ακρογιάλι της νιώτης. Ο τίτλος προμηνύει ο Ουκολίγα. Πρώτο σονέτο. Ολονύκτιος ασπασμός. Μάικ, αν σκοπεύεις να κοροϊδέψεις ένα παιδί που τώρα μόλις αρχίζει, επειδή εσύ... Δεν πιστεύω πως αρχίζει το παιδί. Εγώ αρχίζω. Αρχίζω να καταλαβαίνω έπειτα από 30 χρόνια στην πένα πόσο δύσκολο είναι να γράψεις κάτι που αξίζει τον κόπο. Κι εγώ θα γράψω οπωσδήποτε μια μέρα κάτι που να αξίζει τον κόπο. Εκτός αν... Ας είναι. Ολονύχτιος ασπασμός. Κι οι δυο πεσμένοι στο διπλό κρεβάτι, τα παράθυρα τα καλύπτει κάτι. Ο ίσιος των φίλων μιας βαλανιδιάς. Καταλαβαίνεις γιατί βαλανιδιά και όχι οξιά? Γιατί είναι ωραίο, γιατί δίνει ατμόσφαιρα. Με συγχωρείς. Πάω παρακάτω. Από το καμπαναριό μιας εκκλησιάς ερημικής, μια καμπάνα χτυπάει 12. Ομολογώ ότι δεν βλέπω την ομοιοκαταληξία. Θα το προτιμούσα από το καμπαναριό μιας εκκλησιάς ερημικής, μια καμπάνα χτυπάει 13. Πολύ έξυπνο. Τέλος πάντων. Χτυπάει 12 πάνω στα σκοτεινά αλόνια, στη σιωπηλή θάλασσα. Ξάφνου σοβαίνουν εκεί δυο. Ένα βήμα ακούμε απόμακρο. Να, σημώνει αργά, σταθερά σαν ευμενίδα. Και να, στέκεται έξω από την πόρτα. Αυτό το σημείο το καταλαβαίνω. Με το δίκιο τους τα χάσανε τα παιδιά. Την ώρα που βρίσκονται στο διπλό κρεβάτι, να ακούσουν ένα βήμα στο διάδρομο και να σταματήσει έξω από την πόρτα τους. Μάικ, αν σκοπεύεις να με κάνεις να γελάσω, δεν θα τα καταφέρεις και μην προσπαθείς. Πάντως αυτός κάθε άλλο επιδιώκει παρά να σε κάνει να γελάσεις. Ας δούμε και το τέλος. Να, σημώνει αργά, σταθερά σαν ευμενίδα. Και να, στέκεται έξω από την πόρτα. Σιωπή, απόλυτη, νεκρική. Οι καρδιές μας προσμέναν με πνιγμένη ανάσα. Σκέψου τι πανηγύρι θα γινόταν αν το πόδι έδινε μια κλωτσιά στην πόρτα. Φτάνει πια, Μάικ, φτάνει. Γιατί, είμαι ή δεν είμαι δάσκαλός του? Και ποιος του δώσε το δικαίωμα να αφιερώσει αυτό το ελεηνό πορνογράφημα στη γυναίκα μου? Η πρόθεσή του ήταν καλή. Έτσι, ε? Καλή πρόθεση το λες εσύ να γυρίζει τα μυαλά μιας γυναίκας. Και τι γυναίκας? Όλοι οι άντρες θα το εύχονται να έχουν μια τέτοια γυναίκα δίπλα τους. Να τη γυρίζει τα μυαλά τη στιγμή που αρχίζει να αισθάνεται ολομόναχη. Επειδή τη περνάει η ιδέα ότι τέλειωσε ο προορισμός της. Καλή πρόθεση το λες να τη αναταράζει την ψυχή, χαριζοντάς τη στίχους τη στιγμή που αναζητάει με αγωνία τα νιάτα της και είναι έτοιμη να πέσει στην αγκαλιά του πρώτου τσαρλατάνου που θα ανταμώσει. Να τον εμπνεύσει, όπως εμένα. Να του δώσει φτερά. Να. Μα εσύ, Μάικ, δεν με χρειάζεσαι άλλο πια. Έτσι, ε? Θα σου πω κάτι, Αγνή. Χιλιάδες κόσμος μπορεί να αγοράζει τα βιβλία μου. Μπορεί να μου στέλνουν γράμματα και να μου λένε ότι
ράγισαν τις καρδιές τους, ότι τους έκανα να χάσω το νου τους. Η αλήθεια όμως είναι μια και την ξέρω. Εσύ με κάνεις να τραγουδάω. Κι αν τραγουδάω άσχημα, δεν είναι δικό μου το λάθος. Μάικ. Αρνή, τι γελάς? Δεν γελάω, Μάικ. Δεν γελάω, Μάικ. Να με πάρει ο διάολος αν καταλαβαίνω τίποτα. Ορίστε, όλες οι βαλίτσες παραφουσκωμένες με τα πράγματα της κυρίας. Για τα δικά μου πράγματα ούτε μια θεσούλα. Τι κάνεις εκεί? Αμπαλάρω. Μην αργείς έτσι. Το αυτοκίνητο θα έρθει στις 8 και τώρα είναι παρά 20. Τι έκανες τόση ώρα, Μάικ? Ξεπίδωνα το φαρμακείο από τον τοίχο. Το φαρμακείο, γιατί? Ξέρω εγώ, μπορεί να μας χρειαστεί. Μα αγάπη μου, δεν κάνει. Είναι του σπιτιού το φαρμακείο. Κουταμάρες. Ό,τι είναι βιδωμένο στον τοίχο δεν θα πει πως είναι σον και καλά του σπιτιού. Μόνο ότι είναι καρφωμένο. Κάνεις λάθος. Ο μεσίτης μας το εξήγησε σαφέστατα όταν πουλήσαμε το σπίτι. Ό,τι λέει είναι τοποθετημένο εδώ μέσα απάνω από 25 χρόνια αποτελεί εξάρτημα του σπιτιού. Έτσι είπε ο μεσίτης. Τότε κι εγώ είμαι εξάρτημα του σπιτιού. Δεν είναι ώρα για ξυπνάδες, αγάπη μου. Το μαξιλαράκι τι το θες, αγάπη μου? Τι το θες? Δεν φαντάζομαι να πάρουμε και αυτό το πελά μαζί μας. Α, όχι, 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 όχι. Τι θα γίνει με το κρεβάτι? Με ποιο? Με το κρεβάτι. Θα το ξεστρώσεις ή το πούλησες ίσομο με τις κουβέρτες και τα σεντόνια? Τι είπες, αγάπη μου, δεν άκουσα. Λέω, πουλήσαμε μόνο το άλογο ή και τη σέλα μαζί? Το άλογο, ποιο άλογο? Τι θα γίνει, λέω, πουλήσαμε και τα στρώματα ή όχι? Α, όχι, αγάπη μου, όχι, μόνο το κάλυμα. Τα άλλα θα τα πάρουμε, Πού θα τα βάλεις? Οι βαλίτσες κοντεύουν να διαραγούν. Τι τον ανουρίζεις αυτό το πράγμα? Φτωχό μου μαξιλαράκι. Μα τι σκέφτεσαι τέλος πάντων να κάνεις αυτό το βάσανο του μαξιλαράκι? Λέω να τα αφήσω εδώ για έκπληξη. Έκπληξη? Για τους καινούριους νικάρηδες. Είναι τόσο συμπαθητικό ζευγαράκι. Τι λες, να τα αφήσω εδώ στο κρεβάτι? Μπορώ να σε ρωτήσω αν σκέφτηκες τι εντύπωση θα τους κάνει η έκπληξή σου? Γιατί? Σκέψου δύο νέα παιδιά να μπαίνουν στην κρεβατοκάμαρα την πρώτη νύχτα του γάμου τους, να ξεσκεπάζουν το κρεβάτι και να βλέπουν ξαφνικά μπροστά τους, σαν φαν την μπαστούνη, ένα μαξιλαράκι με την επιγραφή «Ο Θεός αγάπη εστί». Αυτό είναι δική μου δουλειά. Μην ανακατεύεσαι, σε παρακαλώ. Δική σου, καθόλου μάλιστα. Μια φορά τους συνάντησα τους ανθρώπους και δεν έχω καμιά διάθεση να γελιοποιηθώ στα μάτια τους. Μα αγάπη μου. Τέλειωσε αυτή η συζήτηση. Πάει. Κατάλαβες? Ο Θεός αγάπη εστί. Καλά. Δεν κατεβαίνεις τώρα στο κελάρι να ρίξεις μια ματιά? Γιατί να κατέβω? Να δεις αν ξεχάσαμε τίποτα. Και αν ξεχάσαμε, τι να γίνει? Ξεχάσαμε. Φαίνεται πως δεν έχεις καταλάβει ακόμα ότι το διαμέρισμα που πιάσαμε δεν χωράει ούτε τα μισά. Ποια μισά? Ούτε το 1/3 από τα πράγματα που έχουμε εδώ μέσα. Χαρίς, Μάικ, άσε την κρίνια, Είπαμε να αφήσουμε πια αυτό το σπίτι με τα τόσα δωμάτια. Τι να το κάνουμε, δύο κούτσουρα που μείναμε.
Ναι, αλλά πού θα βάλουμε τα πράγματα? Μη σε νοιάζει εσένα. Εγώ θα τα κανονίσω εγώ. Γιατί δεν πας κάτω τώρα στο κελάρι που σου λέω να δεις αν έχει μείνει τίποτα? Α, καλή ιδέα. Παναγία, να ξέρει πόσο συγκινημένη είμαι που φεύγω από εδώ μέσα. Θα ήθελα να μείνω. Δηλαδή, να αφήσω κάτι από τον εαυτό μου. Να, αυτό το μαξιλαράκι. Λέω να τα αφήσω πάνω στο προσκεφαλό τους. Έτσι, έτσι. Τώρα νιώθω καλύτερα. Αχνή, αχνή. Ναι. Κοίτα τι βρήκα. Κοίτα. Τι βρήκες? Σαμπάνια. Θα περίσσεψε από το γάμο του Ρόμπερτ, φαίνεται. Ποτήρια υπάρχουν εδώ, ποτήρια? Ποτήρια μόνο εκείνα που πλένουμε τα δόντια μας. Θέλεις? Καλά είναι, φέρτα, φέρτα. Δεν πιστεύω να πιεις τώρα. Γιατί δεν πιστεύεις? Μήπως είναι και αυτό εξάρτημα του σπιτιού? Μα αγάπη μου, πώς είναι δυνατόν να πιούμε σαμπάνια στις 8 το πρωί? Και γιατί όχι? Α, είσαι με τα καλά σου. Να πάμε τρικλίζοντας το καινούριο σπίτι. Σκοτίστηκα. Σκοτίστηκα, ξέρεις, για αυτό τον ελέφαντα. Θα πάω έτσι τρικλίζοντας μπροστά στην προβοσκίδα της και θα της κάνω. Για φαντάσου, Αγνή, αυτό είναι το σπίτι μας. Μια ολόκληρη ζωή. Και τώρα... Πάω να φέρω τα ποτήρια. Σαν να μην το βλέπω το μαξιλαράκι. Κάπου το έβαλε. Εδώ θα είναι. Άιστε. Να το. Να το. Αγνή. Αγνή. Ορίστε. Αγνή, έλα εδώ. Έλα εδώ, Αγνή. Τι θες, τι θες? Το ξανάβαλες αυτό το πράγμα στο κρεβάτι? Μάλιστα το ξανάβαλα. Γιατί τέλος πάντων, μπορώ να μάθω? Σούπα. Δεν σου το είπα. Θέλω να τους αφήσω κάτι, ένα φιλικό δωράκι, ένα μήνυμα, ένα μήνυμα. Σαν τι μήνυμα δηλαδή? Θέλω να τους δώσω να καταλάβουν πόσο ευτυχισμένοι ήμασταν. Και ότι είναι πολύ καλό κρεβάτι, με ιστορία, με παράδοση. Και ότι ο γάμος είναι κάτι το ευλογημένο. Α, ώστε έτσι νομίζεις πως θα ερμηνεύσουν το μήνυμά σου? Με αυτό το Θεός... Θεέ μου, συγχώρεσέ με. Όχι, Αγνή. Να κάνω ό,τι θέλεις. Να τους γράψουμε ένα γράμμα. Να σκαλίσουμε τα αρχικά μας πάνω στο κρεβάτι. Δεν θα σε αφήσω όμως να του κάνεις του παιδιού τέτοια λαχτάρα. Αρκετά. Μα γιατί, γιατί? Εγώ όταν βρήκα την πρώτη νύχτα του γάμου μας αυτό το μαξιλαράκι πάνω στο κρεβάτι, κόντεψα να κλάψω. Έτσι, ε? Κι εγώ το ίδιο. Μου ήρθε να μπήξω τα κλάματα από την απελπισία μου. Τώρα πια μπορώ να στομολογήσω. Εκείνο το βράδυ όταν αντίκρισε το μαξιλαράκι το δώρο της μαμάς σου, πανικός με κατέλαβε. Νόμιζα πως είχε μπει η πεθερά μου στο δωμάτιο για να με παρακολουθεί. Γι' αυτό έστειλε το μαξιλαράκι. Και τότε κατάλαβα τι μαφία είσαστε εσείς οι γυναίκες. Τι αλληλεγγύη έχετε μεταξύ σας. Είσαστε το μεγαλύτερο και ισχυρότερο συνδικάτο του κόσμου. Αλίμονος όποιο πέσει στα χέρια σας. Αν δεν ήμουν δηλός και προπάντων προτάρης, θα το είχα βάλει στα πόδια εκείνο το βράδυ. Και όπου φύγει, φύγει. Πολύ λεπτό από μέρος να μου το λες έπειτα από τόσα χρόνια, Μάικ. Τώρα, ό,τι έγινε, έγινε. Αλλά δεν θα επιτρέψω να πάθει αυτός ο νεαρός τα ίδια τα δικά μου. Δεν θα παίξει εσύ το ρόλο της πεθεράς. Δεν του κόψεις το αίμα του χριστιανού πάνω στην πιο κρίσιμη στιγμή. Αγάπη μου, δεν είναι και τόσο κρίσιμη. Είναι η κρίσιμη στιγμή. Αυτό θα το βρει πρώτη εκείνη, όταν θα ξεστρώνει το κρεβάτι. Γι' αυτό το βάζω εκεί. Για εκείνη, όχι για εκείνο. Ούτε για σένα. Είναι από μένα για εκείνη. Μωρέ, και για το Θεό να είναι, είπα όχι. Μα πού στο καλό τα βάλα αυτά τα ξυριστικά μου? Αν δεν κάτσεις κι εσύ από πάνω, δεν θα την κλείσουμε ποτέ. Την εδώ, έλα. Πρόσεξε τώρα. Πιάσε την κλειδαριά και μόλις πω βήρα, θα ζουλήξουμε κι οι δυο με φόρα, έτσι. Ναι. Καταλάβες. Λοιπόν, έτοιμη. Ναι. Έλα. Βήρα. Έκλεισε. Όχι, εντελώς δεν έκλεισε. Τι θα πει όχι εντελώς? Ή έκλεισε ή δεν έκλεισε. Δεν έκλεισε. Καλά, από την αρχή. Έτοιμη, ε. Άντε. Βήρα. Εντάξει. Εντάξει. Παπαλά. Και τώρα τι θα κάνουμε με αυτή τη σαμπάνια? Θα την πιούμε ή όχι? Όχι, όχι. Καλά.
Δεν την πίνουμε. Αν και δεν θα ήταν άσχημη ιδέα. Δεν θα ήταν άσχημη ιδέα, ξέρεις, για να αποχαιρετήσουμε το σπίτι. Και τώρα, τι κάνουμε τώρα. Να περιμένουμε, λες, εδώ το αυτοκίνητο ή να κατεβούμε κάτω. Ξέρω κι εγώ. Είναι παράξενο. Όταν έχεις ζήσει σε ένα σπίτι τόσα χρόνια, σου φαίνεται πως είναι γεμάτο αντίλαλους. Οι κουβέντες, να πούμε, που κάναμε σήμερα. Πόσες και πόσες φορές δεν τις έχουμε επαναλάβει μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Λοιπόν, πιο πολύ λυπάμαι το κρεβάτι. Κρίμα που δεν μπορούμε να το πάρουμε μαζί μας. Αναρωτιέμαι πώς θα τα περάσουν οι καινούργιοι νικάριδες. Αλήθεια, τι δουλειά κάνει αυτός, ξέρεις? Έμπορος είναι. Έμπορος, ε? Mm. Και γιατί όχι? Μήπως κι εγώ, εδώ που τα λέμε, τι ήμουν? Μόνο που το κατάλαβα αργά. Σα θυμάμαι, αλήθεια, πόσες νύχτες πέρασα ξάγρυπνος πάνω σε αυτό το κρεβάτι, ψάχνοντας να βρω με τι τρόπο θα κατατροπώσω το Σέξπιρ. Μη στεναχωριέσαι, αγάπη μου. Μη στεναχωριέσαι. Κούτσα κούτσα και εσύ διασκέδασες το κοσμάκι. Τι είναι αυτό? Α, νομίζω ήρθε το ταξί. Για μας? Έτσι φαίνεται. Γεια θαντά σου. Σ' όλη μας τη ζωή το ταξί αργούσε κάθε φορά που το περιμένα. Και τώρα που... Έλα, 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 Αγνή, τι έχεις? Τίποτα, τίποτα. Άντε λοιπόν, άντε. Τι κάθεσαι, βγαίνε. Ναι, καλύτερα να κατεβάσω σιγά σιγά τις βαλίτσες. Κι όμως το μαξιλαράκι θα μείνει εδώ. Θα είναι τόσο συγκινητικό για εκείνη μπαίνοντας να το βρει πάνω στο προσκεφαλό της και να... Έρχεται να το σκεπάσω. Έλα, έλα, Αγνή, άντε, τι κάθεσαι? Κατέβασε κανένα πραγματάκι κι εσύ. Όλα αυτά φτάνουν. Φτάνουν, φτάνουν, πήγαινετε. Έλα, πήγαινετε. Πήγαινετε. Βάζω στοίχημα ότι το έχει βάλει πάλι το μαξιλαράκι της στο κρεβάτι. Άστε, να το. Ο Θεός αγάπη εστί. Ας είναι. Αυτό το συνθηματικό είναι από την Αγνή για την Ύφη. Λοιπόν, το δίκαιο είναι να αφήσω κι εγώ ένα μήνυμα στο γαμπρό. Το βρήκα. Ένα μπουκάλι ουίσκι. Να το. Ωραία. Εδώ το μπουκάλι, εκεί το μαξιλαράκι. Τώρα τα σκεπάζουμε και τα δυο με... Άντε, παιδί μου, άντε, τι κάνεις εκεί? Τι έκανες στο κρεβάτι? Τι είναι αυτό? Δεν βλέπεις? Ένα μπουκάλι. Από μένα ή για εκείνον? Μάικ, Μάικ. Είμαι... Θέλω να πω, νιώθω τόσο... Θέλω να πω, νιώθω τόσο τέτοια. Κι εγώ, αγάπη μου. Ακριβώς το ίδιο νιώθω κι εγώ. Τι λες, Μάικ? Ναι. Πηγαίνουμε. Ναι. Πηγαίνουμε. Ας πηγαίνουμε. Στάσου. Οπα. Τι κάνεις εκεί, Μάικ? Σε σηκώνω στα χέρια. Μάικ, τρελάθηκες, Μάικ? Ακριβώς. Όπως τότε που πρωτομπήκαμε σε αυτό το δωμάτιο.
Σας μεταδώσαμε το έργο «Νηφικό κρεβάτι» του Γιάν Ντε Χάρτογκ με την Αλίκη Βουγιουκλάκη Αγνή και τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ Μάικ. Το έργο μετέφρασε ο Μάνθος Κρίσπης. Τη μουσική επιμελήθηκε η Σοφία Μιχαλίτση. Επιμέλεια ήχων Ηρακλή Δημητρά. Ρύθμισης ήχου Στέφανου Ευαγγελίου. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Μιχάλη Μπούχλη.